Ο φόβος του να βρεις τον εαυτό σου μόνος, αυτό είναι που τους βασανίζει και έτσι δεν βρίσκουν ποτέ τον εαυτό τους. Φρίντριχ Νίτσε. Η μοναξιά είναι ένας αδυσόπιτος καθρέφτης. Για πολλούς δεν είναι απλώς μια φυσική κατάσταση, αλλά μια ανοιχτή πύλη προς μια άβυσσο εσωτερική, από την οποία τρέχουν να ξεφύγουν με κάθε κόστος. Η σύγχρονη κοινωνία με τον ασταμάτητο καταιγισμό ειδοποιήσεων, τις επιφανειακές συζητήσεις και τον συνεχή θόρυβο, όχι μόνο μας αποσπά από αυτή την άβυσσο, αλλά μας πείθει ότι δεν υπάρχει καν. Ωστόσο, όταν η σιωπή εγκαθίσταται και οι εξωτερικές φωνές σβήνουν, αποκαλύπτεται μια ενοχλητική αλήθεια. Χωρίς τους άλλους, πολλοί από εμάς δεν ξέρουν ποιοι πραγματικά είναι. Από τα αρχαία χρόνια, η απομόνωση χρησιμοποιούνταν ως τιμωρία. Ένας σκληρός τρόπος να αποκόψουν τον άνθρωπο από τη φυλή του και να τον ρίξουν στη λύθη. Η εξορία στην αρχαία Ελλάδα ήταν χειρότερη από τον θάνατο, γιατί δεν σήμαινε απλώς την απώλεια της πατρίδας, αλλά και της ίδιας της κοινωνικής ταυτότητας. Κι όμως, σε αντίθεση με εκείνους που καταδικάστηκαν στην εξορία, σήμερα βρισκόμαστε περικυκλωμένοι από ανθρώπους και παραδόξως πιο τρομοκρατημένοι από τη μοναξιά από ποτέ. Δεν την αποφεύγουμε απλώς από φόβο μήπως βαρεθούμε, αλλά επειδή μας αναγκάζει να αντιμετωπίσουμε όσα κρύβουμε κάτω από την επιφάνεια. Τους φόβους μας, τις αδυναμίες μας, τις καταπιεσμένες επιθυμίες μας. Η ανθρώπινη ψυχή έχει μάθει να γεμίζει κάθε κενό με εξωτερικά ερεθίσματα. Αν μείνουμε μόνοι, αμέσως αναζητούμε μια οθόνη, μια μουσική, οτιδήποτε που θα μας εμποδίσει να ακούσουμε τι αντυχεί μέσα μας. Η μοναξιά για πολλούς δεν είναι απλώς μια ενόχληση, είναι απειλή. Μας φέρνει αντιμέτωπους με δύσκολες ερωτήσεις. Ποιοι είμαστε όταν κανείς δεν μας παρακολουθεί? Τι απομένει όταν οι ρόλοι που παίζουμε διαλύονται? Ο Νίτσε προειδοποιούσε ότι αυτό που παίρνουμε μαζί μας στη μοναξιά μεγαλώνει εκεί. Και πράγματι, όσοι μπαίνουν σε αυτήν απροετοίμαστοι, μπορεί να καταναλωθούν από αυτό που θα βρουν. Υπάρχει λόγος που πολλοί βυθίζονται με μανία σε κενές σχέσεις, επιφανειακές φιλίες και φορτωμένα προγράμματα. Το να είναι διαρκώς απασχολημένοι είναι το αντίδοτο στον ήλιγκο της ενδοσκόπησης. Το παράδοξο είναι σκληρό, αποφεύγοντας τη μοναξιά, αποφεύγουμε και τον εαυτό μας. Αλλά αν η μοναξιά τρομάζει, είναι γιατί κρύβει δύναμη. Μια δύναμη που λίγοι τολμούν να διεκδικήσουν. Γιατί όσοι μαθαίνουν να μένουν μόνοι με τον εαυτό τους, ανακαλύπτουν ότι πέρα από το φόβο υπάρχει μια πιθανότητα. Η πιθανότητα να ξαναχτίσουν τον εαυτό τους, όχι ως αντανάκλαση των άλλων, αλλά ως αυθεντικά άτομα. Ωστόσο, αυτό το ταξίδι μόλις ξεκινά. Ένας άνθρωπος τρέχει προς τον γείτονά του γιατί ψάχνει τον εαυτό του, ένας άλλος γιατί θέλει να χαθεί από τον εαυτό του. Φρίντριχ Νίτσε. Πολλοί δεν αποφεύγουν απλώς τη μοναξιά, αποφεύγουν τον ίδιο τους τον εαυτό. Και στην απελπισμένη τους προσπάθεια να ξεφύγουν, προσκολώνται στους άλλους σαν ναυαγοί σε συντρίμμια. Δημιουργούν δεσμούς όχι από γνήσια επιθυμία για σύνδεση, αλλά από φόβο για τη σιωπή που αντυχεί όταν μένουν μόνοι. Σε αυτές τις σχέσεις ανάγκης δεν υπάρχει ελευθερία, μόνο εξάρτηση. Δεν υπάρχει αυθεντικότητα, μόνο ένας παραμορφωμένος καθρέφτης αυτού που νομίζουν ότι πρέπει να είναι. Ο ψυχαναλυτής Ντόναλντ Βίνικοτ το ονόμασε ψεύτικο εγώ. Μια ταυτότητα φτιαγμένη για να ταιριάζει, να ευχαριστεί, να γίνεται αποδεκτή. Από την παιδική ηλικία μαθαίνουμε ότι ορισμένα κομμάτια μας είναι ενοχλητικά, ανεπιθύμητα. Σταδιακά κρύβουμε τις πιο αυθεντικές μας παρορμήσεις και στη θέση τους διαμορφώνουμε μια αποδεκτή μάσκα, μια προσωπικότητα σχεδιασμένη για να επιβιώσει μέσα στις προσδοκίες των άλλων. Όταν αυτό το ψεύτικο εγώ κυριαρχεί, παύουμε να ζούμε ως άτομα και αρχίζουμε να υπάρχουμε ως καθρέφτες των άλλων. Η συναισθηματική εξάρτηση είναι μια καμουφλαρισμένη μορφή δουλείας. Όποιος φοβάται τη μοναξιά δεν επιλέγει τους δεσμούς του, γαντζώνεται από αυτούς από ανάγκη. Και αυτή η ανάγκη μετατρέπει τον άλλο σε έναν καθρέφτη μέσα στον οποίο αναζητούμε διαρκώς επιβεβαίωση. Ο ψυχολόγος Έρνεστ Μπέκερ προειδοποιούσε για τον κίνδυνο αυτού. Όταν κάποιος γίνεται το μέτρο της αξίας μας, δεν είναι απλώς το καταφύγιό μας, αλλά και η φυλακή μας. Τον εξιδανικεύουμε σαν Θεό, αλλά αναπόφευκτα, όταν αποτυγχάνει να γεμίσει το κενό μέσα μας, τον μετατρέπουμε σε δαίμονα. Σε αυτόν τον κύκλο, ο φόβος της απώλειας του άλλου μας κάνει υπάκουους, υποταγμένους. Διαμορφώνουμε τα λόγια μας, τις πράξεις μας, ακόμα και τις σκέψεις μας, για να διασφαλίσουμε ότι ο δεσμός θα διατηρηθεί. Ελάχιστοι συνειδητοποιούν ότι, ζώντας έτσι, χάνουν ακριβώς αυτό που προσπαθούν τόσο απεγνωσμένα να διατηρήσουν, την ουσία τους. Και χωρίς αληθινή ταυτότητα, η σύνδεση με τους άλλους γίνεται επιφανειακή, εύθραυστη. Όταν η σχέση διαλύεται, αυτό που μένει είναι ένα κενό μεγαλύτερο από πριν. Υπάρχει όμως μια διέξοδος και ξεκινάμε το θάρρος να κοιτάξουμε τι κρύβεται πίσω από τη μάσκα. Μόνο όσοι επιτρέπουν στον εαυτό τους να μείνει μόνος, χωρίς περισπασμούς, μπορούν να αρχίσουν να ξαναχτίζονται πάνω σε αυτό που πραγματικά είναι. Ωστόσο,
Αυτός είναι ένας δύσκολος δρόμος, γιατί για να βρει κανείς τον εαυτό του πρέπει πρώτα να χαθεί. Η ψυχή μεγαλώνει στην απομόνωση, η σκέψη γίνεται βαθύτερη και η καρδιά ελευθερώνεται. Φιοντόρ Ντοστογεύσκι. Η μοναξιά έχει δύο όψεις. Η μία καταστρέφει, η άλλη ενδυναμώνει. Για όσους δεν την κατανοούν, είναι μια φυλακή, ένα βασανιστικό κενό που κατατρώει σταδιακά τη λογική. Αλλά για εκείνους που μαθαίνουν να τη βιώνουν, η μοναξιά γίνεται ένα καταφύγιο. Ένας χώρος όπου η σκέψη βαθαίνει, όπου η δημιουργικότητα ανθίζει, όπου το άτομο αποδεσμεύεται από τα δεσμά του εξωτερικού κόσμου και αρχίζει να χτίζει τον εαυτό του. Ο Άντονι Στορ, ψυχίατρος του 20ου αιώνα, υποστήριξε ότι πολλά από τα μεγαλύτερα επιτεύγματα της ανθρωπότητας δεν προέκυψαν από κοινωνικές αλληλεπιδράσεις, αλλά από την εσωτερική αναζήτηση. Στη μοναξιά, ο Βαν Γκόγκ ζωγράφισε τα πιο έντονα έργα του, ο Μπετόβεν συνέθεσε τις αθάνατες συμφωνίες του, ο Νίτσε έγραψε τις πιο δυνατές σκέψεις του. Όχι επειδή απέρριψαν τον κόσμο, αλλά επειδή κατάλαβαν ότι ορισμένες ιδέες γεννιούνται μόνο όταν ο εξωτερικός θόρυβος σωπαίνει. Υπάρχει μια τάξη που μπορεί να επιβληθεί στο εσωτερικό χάος μόνο όταν στρεφόμαστε ολοκληρωτικά προς τα μέσα. Η κοινωνία, ωστόσο, υποτιμά αυτή τη διαδικασία. Ζούμε στην εποχή της υπερσυνδεσιμότητας, όπου η σιωπή έχει αντικατασταθεί από την ασταμάτητη ροή πληροφοριών. Η μοναξιά θεωρείται αποτυχία, έλλειψη κάποιου πράγματος, ενώ στην πραγματικότητα είναι ένας χώρος δημιουργίας. Πολλοί πιστεύουν ότι το νόημα μπορεί να βρεθεί μόνο μέσα από τις σχέσεις με άλλους, σαν η ταυτότητα να είναι ένα μοσαϊκό που αποτελείται από τις αλληλεπιδράσεις μας. Όμως υπάρχει και ένας άλλος δρόμος. Ένας δρόμος όπου η ταυτότητα δεν ορίζεται από την αντανάκλαση των άλλων, αλλά από τη σύνδεση με έναν εσωτερικό σκοπό, μια εργασία, ένα έργο που μας προκαλεί και μας διαμορφώνει. Ο Ντοστογεύσκι έγραψε ότι η μοναξιά είναι τόσο απαραίτητη για το μυαλό όσο η τροφή για το σώμα. Αλλά αυτή η τροφή μπορεί να είναι πικρή για όσους δεν έχουν μάθει να τη χωνεύουν. Όποιος αναζητά συνεχώς τους άλλους για να ξεφύγει από τον εαυτό του, ατροφεί τη δική του ικανότητα για δημιουργία και στοχασμό. Όμως εκείνοι που τολμούν να εμβαθύνουν στη σιωπή ανακαλύπτουν κάτι που λίγοι γνωρίζουν, την ελευθερία του να υπάρχεις χωρίς την ανάγκη να σε βλέπουν. Δεν υπάρχει τίποτα πιο επικίνδυνο από τη μοναξιά, εκτός αν μάθεις να είσαι καλά με τον εαυτό σου. Johann Wolfgang von Goethe. Η μοναξιά είναι ένα δίκοπο μαχαίρι. Για κάποιους είναι πηγή διάβγειας και εξέλιξης. Για άλλους μια διαβρωτική δύναμη που αργά τους καταστρέφει. Δεν είναι τυχαίο που τόσοι πολλοί τη φοβούνται. Δεν είναι όλοι προετοιμασμένοι για αυτό που θα συναντήσουν μέσα τους. Όσοι δεν έχουν αντιμετωπίσει τους δικούς τους δαίμονες ανακαλύπτουν πολύ αργά ότι η μοναξιά δεν τους απελευθέρωσε, αλλά τους έκανε εχμάλωτους του ίδιου τους του νου. Ο Νίτσε προειδοποιούσε ότι η ακραία μοναξιά μπορεί να συνθλίψει εκείνους που δεν έχουν τη δύναμη να την αντέξουν. Όταν η απομόνωση δεν είναι επιλογή αλλά επιβολή, καταστρέφει τη λογική. Όσοι απομακρύνονται υπερβολικά από τον κόσμο κινδυνεύουν να χάσουν την ανθρωπιά τους, να βυθιστούν σε έναν εσωτερικό λαβύρινθο όπου η πραγματικότητα θρηματίζεται. Γι' αυτό η αναζήτηση της μοναξιάς πρέπει να γίνεται με ισορροπία. Όχι ως καταφύγιο για να δραπετεύσεις από τους άλλους, αλλά ως χώρος για να ενδυναμωθείς προτού επιστρέψεις στον κόσμο. Ο Γκέιτε κατανοούσε αυτή τη διαδικότητα. Η μοναξιά μπορεί να είναι ένας φούρνος όπου σφυριλατείται το πνεύμα, αλλά μπορεί επίσης να γίνει ένα κελί όπου το μυαλό χάνεται. Το μυστικό είναι να μην γίνεις εχμάλωτος κανενός από τα δύο άκρα. Υπάρχουν εκείνοι που χάνονται στους άλλους και εκείνοι που χάνονται στον εαυτό τους. Και οι δύο υποφέρουν γιατί έπαψαν να ανήκουν στον ίδιο τους τον εαυτό. Η πραγματική πρόκληση λοιπόν δεν είναι απλώς να αντέξεις τη μοναξιά, αλλά να μάθεις να τη χρησιμοποιείς. Να ξέρεις πότε να βυθιστείς στη σιωπή και πότε να επιστρέψεις στην ανθρώπινη σύνδεση. Γιατί η απόλυτη απομόνωση μπορεί να καταστρέψει όσο και η υπερβολική εξάρτηση. Το ιδανικό δεν είναι να απορρίψεις την κοινωνία, αλλά να διασφαλίσεις ότι η παρουσία των άλλων δεν θα πνίξει τη δική σου φωνή. Να διατηρήσεις την ανεξαρτησία ακόμα και στη σύνδεση και τη σύνδεση ακόμα και στην ανεξαρτησία. Ο Ρίλκε έγραψε ότι πρέπει να εμπιστευόμαστε αυτό που είναι δύσκολο. Και λίγες προκλήσεις είναι τόσο απαιτητικές όσο η έβρεση της ισορροπίας ανάμεσα στο να είσαι μόνος και στο να είσαι με άλλους. Γιατί στο τέλος ο στόχος δεν ήταν ποτέ να επιλέξεις το ένα ή το άλλο, αλλά να τα ενώσεις χωρίς να χάσεις τον εαυτό σου στη διαδικασία.